Μπορεί η παιδική ζωγραφιά να μας δώσει σημάδια για τη σχέση του παιδιού με το φαγητό? Γεια σε όλους, ονομάζομαι Χριστίνα Μπάστα, είμαι κλινική διαιτολόγος, ποδοδιατροφολόγος και πάμε να δούμε μαζί 3-4 διαφορετικά σημεία τα οποία θα μπορούσαν να βγάζουν νόημα σε μια παιδική ζωγραφιά. Πρώτον, σίγουρα μεγάλο ρόλο παίζει το μέγεθος του τροφίμου το οποίο θα ζωγραφίσει το παιδί. Άρα λοιπόν, όσο μεγαλύτερο είναι, τόσο βλέπουμε και τη σχέση του παιδιού με αυτό το φαγητό, το πόσο σημασία έχει για εκείνο και ρόλο στη ζωή του και συνδέεται συναισθηματικά. Αυτό το οποίο θα δώσουμε προσοχή είναι αν το παιδί ζωγραφίσει τον εαυτό του πολύ μικρότερο σε σχέση με αυτό το τρόφιμο και εκεί μπορεί να έχει να κάνει με μια αρνητική εμπειρία με το φαγητό, κάποια φοβία ή κάτι το οποίο γενικά να φέρνει ένα αρνητικό συναίσθημα γύρω από το φαγητό αυτό. Δεύτερον, έχει να κάνει φυσικά και με την επιλογή που θα ζωγραφίσουν. Σίγουρα λοιπόν μπορεί να παρατηρήσουμε ότι τα παιδιά ζωγραφίζουν αγαπημένες επιλογές όπως είναι τα μακαρόνια, η σοκολάτα, το παγωτό και στη δεύτερη μοίρα να μπαίνουν τα φρούτα και τα λαχανικά τα οποία οι γονείς θέλουν να εντάξουν στη διατροφή των παιδιών για λόγους υγείας και ποικιλίας. Τρίτον, σίγουρα θα έχετε ακούσει για το χρώμα. Το χρώμα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο παιδικό ιχνογράφημα αλλά και με το φαγητό. Οπότε, όσο πιο έντονα είναι αυτά τα χρώματα και ζωηρά, τόσο βλέπουμε το συναίσθημα του παιδιού το οποίο είναι θετικό γύρω από αυτό το φαγητό, γενικότερα γύρω από αυτή τη ζωγραφιά. Όσο πιο μουντά και σκούρα είναι, όπως είναι το μαύρο, όπως είναι το σκούρο κόκκινο, τόσο βλέπουμε ότι το παιδί μπορεί να έχει μια σχέση η οποία να μην είναι τόσο πολύ θετική με αυτό το φαγητό ή με αυτή γενικότερα τη ζωγραφιά. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχει παρατηρήσει και εσύ κάποια από αυτά τα σημάδια που ανέφερα στη ζωγραφιά του παιδιού σου και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σε όλους.